Τι γίνεται ρε γάμο το. Παντού βαράει. Κάτι δεν πάει καλά. Ακούστε τι γίνεται. Κάτι δεν πάει καλά. Δέος 2 και δεν πάει καλά. Τι γίνεται. Για να δούμε. Ας χαμηλώσω εντελώς την ένταση. Τσιτσιρίζει, ούτε αυγά να την κάνεις. Τέλος πάντων, ας το κλείσω για λίγο. Καλημέρα φίλοι μου. Να έχετε μια όμορφη ημέρα. Καλό καλοκαίρι σε όλους. Είσαι νέος κομπίστας, νέος χρήστης σε αυτή την καταπληκτική μηχανή, στο Deus 2. Deus 2 γιατί κάποιος πρέπει να γίνει, το έχω πει πολλές φορές και θα το ξαναπώ. Είσαι νέος χρήστης, νέος κομπίστας. Αγόρασες και καλά έκανες και καλή επιλογή έκανες και ως αρχάριος. Με είδατε εδώ πέρα, ας πούμε ότι είμαι ένας αρχάριος και αγόρασα για πρώτη φορά τον Deus και από τη χαρά μου βγήκα στην αυλή του σπιτιού μου να δοκιμάσω τον Deus 2. Μα όταν το άνοιξα συνέχεια, τσιτσιρίσματα, τα ακούτε και εσείς οι ίδιοι, beat, στόχος εδώ, στόχος εκεί, ψευδή σήματα συνέχεια. Λάθος, μεγάλο λάθος. Όταν παίρνουμε ένα μηχάνημα και θέλουμε να το δοκιμάσουμε για πρώτη φορά, οποιοδήποτε μηχάνημα και ειδικότερα το Deus 2, ποτέ μα ποτέ δεν θα κάνουμε τις δοκιμές σε περιβάλλον όπως είναι αυτό, στην αυλή του σπιτιού μας, στο κτήμα που περιβάλλεται και αυτό από κάγκελα, καλώδια, όπως και εδώ βλέπετε παντού, λαμαρίνες, σκουπίδια κάτω στο έδαφος, όχι. Ακόμη και ρυθμίσεις να κάνουμε, θα έχουμε κάνει τις λάθος ρυθμίσεις. Αυτό είναι de facto. Ο καλύτερος τρόπος λοιπόν για ένα νέο χομπίστα και ένα νέο χειριστή στο Deus 2 είναι να δοκιμάσει τα προγράμματα έξω στη φύση, σε ένα περιβάλλοντο χώρο ο οποίος δεν προσβάλλεται από διάφορα σήματα ψεύτικα, από τα κάγκελα, από σκουπίδια κάτω, από καλώδια της ΔΕΗ κτλ. Ας πούμε ότι αλλάζουμε συχνότητα, πάλι θα έχουμε αυτές τις παρεμβολές, γιατί ναι μεν η συχνότητα μπορεί να βοηθήσει σε κάποιες μαγνητικές παρεμβολές ή ηλεκτρομαγνητικές παρεμβολές και όπως έχετε δει και σε βιντεάκια ότι μπορεί να δουλέψει ακόμη και κάτω από πυλώνα. Φανταστείτε εκεί πέρα είμαστε κάτω από πυλώνα, αν και δεν το προτείνω να είστε λόγω υγείας, και ακούμε τα καλώδια να τσιτσιρίζουν σαν να τηγανίζουν αυγά κι αυτά. Εκεί αλλάζουμε συχνότητα ή σκανάρουμε μόνοι μας μια συχνότητα και επιλέγει το Deus 2 για να μπορέσει να δουλέψει κάτω από τον πυλώνα. Εκεί ναι. Αλλά όταν υπάρχουν τέτοια πολλά μετάλλινα αντικείμενα γύρω μας, δεν μπορούμε να ρυθμίσουμε το μηχάνημα, αλλά ούτε προτείνω να το δοκιμάσετε στο χώρο σας, έξω στη φύση. Για σένα λοιπόν που είσαι νέος κομπίστας, έχεις αγοράσει το Deus 2 και το έχεις πιάσει στα χέρια σου για πρώτη φορά και θέλεις να ξεκινήσεις, θα πάμε χαλαρά. Θα πάμε από το πρόγραμμα 1, το General, το γενικό πρόγραμμα, και τι πρέπει να κάνεις. Έχεις αγοράσει λοιπόν το Deus 2, από τη χαρά σου θες να βγεις έξω να το δοκιμάσεις. Όπως έχουμε κάνει άλλωστε όλοι μας. Είναι λογικό. Πρέπει να δούμε. Το ανοίγουμε για πρώτη φορά και βλέπουμε μια πληθώρα προγραμμάτων, ξεκινώντας από το πρόγραμμα 1, πατάμε. Λοιπόν, ξεκινώντας λοιπόν βήμα-βήμα με το πρόγραμμα 1, όταν θα πάρετε το Deus για πρώτη φορά. Σήμερα θα σας πω τι πρέπει να κάνετε ξεκινώντας για πρώτη φορά. Ξεκινώντας από το General πρόγραμμα, το γενικό πρόγραμμα. Είμαστε έξω στη φύση, ανοίγουμε τη μονάδα μας και με τα πλήκτρα το συν πλην επιλέγουμε πρόγραμμα. Βρίσκουμε το γενικό πρόγραμμα ή αν είναι στα αγγλικά θα το δείτε General. Αν και πιστεύω όλοι το έχετε στα ελληνικά, σε ελληνικό μενού. Ξεκινάτε λοιπόν το πρόγραμμα 1 και πάτε σιγά σιγά
να δείτε πού και σε ποιο σημείο δεν χτυπάει ο δίσκος. Υπάρχει όμως και η πιθανότητα να μην χτυπάει. Αν σε περίπτωση ο δίσκος χτυπάει, έχει κάποια ψευδή σήματα, θα σας πω τι θα κάνετε για να ξεκινήσετε για πρώτη φορά. Ας ανοίξω λοιπόν και εγώ τη μονάδα. Έχω ανοίξει τη μονάδα, ακούτε βέβαια τα παράσιτα, τα τσιτσιρίσματα τα λεγόμενα. Εδώ αν δείτε βλέπετε ότι έχω μεγάλα νούμερα, έτσι είναι ρωσεσιακά. Μπορούμε όμως να το αλλάξουμε αυτό πατώντας ταυτόχρονα το πάνω το βελάκι αυτό και το κάτω. Μας βγάζει ένα τετράγωνο εδώ πέρα, οπότε μπαίνει στην αρχική του μορφή. Τώρα θα χαμηλώσω λίγο την ένταση. Η ένταση χαμηλώνει πατώντας το πλήν παρατεταμένα, μας βγάζει μία μπάρα και αρχίζουμε και μειώνουμε. Διακόπτω λίγο την ένταση για να μην ακούγεται αυτός ο ήχος και είναι και λίγο εκνευριστικός. Και αυτό συμβαίνει επειδή δεν είμαι στον κατάλληλο περιβάλλοντα χώρο. Ξεκινώντας λοιπόν με το πρόγραμμα 1 και θέλετε και έχετε την περιέργεια να το περιεργαστείτε. Πριν ακόμη ξεκινήσετε να κάνετε κάποιες δοκιμές, πατώντας το μενού θα δείτε ότι έχει ένα διαχωρισμό 10, το βελάκι και όλα στο μενού οι ενδείξεις αλλάζουν με αυτό εδώ πέρα το βελάκι. Ευαισθησία είναι στο 95, συχνότητα 40 kHz, ήχος σιδήρο 7, ταχύτητα 2, ενισχυτής 5 και πίσω στον διαχωρισμό πατάμε το Expert αριστερά, βλέπουμε 2 τόνους, πόματα 0, εγκοπή off, σιγαστήρας 2 και τα λοιπά. Και πάμε ξανά στους 2 τόνους. Εσύ λοιπόν που είσαι νέος χρήστης, δεν θα πειράξει απολύτως τίποτα. Θα πάρεις τον Deos 2, θα δοκιμάσεις που δεν έχεις καθόλου παράσιτα, ίσως να μην έχεις και από την αρχή παράσιτα. Τι κάνουμε? Πατάμε το κουμπάκι εδώ, την επικέντρωση, μας δείχνει έναν δίσκο που ανακατεβαίνει. Κάνουμε και εμείς αυτό το πράγμα και κάνουμε ένα ground balance και βλέπουμε μία τιμή, ας πούμε εδώ όπως μου δείχνει εμένα, 86. Βέβαια μπορούμε να το πάμε και στο συνεχές, ανοίγοντας τη μονάδα, να πάμε σε αυτήν εδώ την ένδειξη. Είναι κάτι σαν αυτόματο και κάνει αυτόματα ground balance κάθε φορά που αλλάζει και έδαφος. Εγώ συνήθως το έχω εκεί πέρα. Έχετε πιάσει τον πρώτο στόχο. Ακούτε ένα καθαρό και πεντακάθαρο ήχο. Αν αυτός ο ήχος είναι μπάσο και διαβάζοντας τις οδηγίες και την κλίμακα με τους τόνους και τον προσδιορισμό των μετάλλων σε ενδείξεις, θα δείτε ότι εδώ ο σιδηρούχος στόχος θα σας βγάλει μία ένδειξη χαμηλή από το 10 και κάτω και θα δείτε εδώ στη μονάδα έχει 2 μπάρες στα αριστερά και δεξιά από τις ενδείξεις. Η μία λέει, έχει το F που σημαίνει ferrous και το δεξί no ferrous. Το ferrous είναι ο σιδηρούχος στόχος και το no ferrous ότι δεν είναι σιδηρούχος ο στόχος. Πάντα όταν θα έχουμε ένα στόχο θα παρατηρείτε την μπάρα και την δεξιά και την αριστερή. Όταν έχετε ένα καθαρό ήχο ο οποίος δεν είναι σιδηρούχος, εάν θέλετε να δείτε τι είναι και πρέπει να το κάνετε, είναι να σκάψετε και να τον βγάλετε. Έτσι σιγά σιγά βγάζοντας 1, 2, 3, 4 στόχους, 10, 15, 40, σιγά σιγά έχετε μάθει ότι στις συγκεκριμένες ενδείξεις θα έχετε και κάποια συγκεκριμένα δείγματα, κάποιους συγκεκριμένους στόχους. Βέβαια αυτό αλλάζει ανάλογα με τη μάζα και τον όγκο που έχει
ο κάθε στόχος, δηλαδή παίρνοντας παράδειγμα έναν κάλικα, μπορεί να μας βγάλει μία ένδειξη 72-73 και ένας άλλος κάλικας, ο οποίος είναι πιο μικρός, να μας βγάλει άλλη ένδειξη. Όλα αυτά, εάν δεν βγάλει κάποιος το στόχο να δει τι είναι, δεν μπορεί να μάθει καλά το μηχάνημα. Γιατί πολλές φορές μου έχουν στείλει μηνύματα και μου λένε, Γιώργο, πήρα ένα στόχο 75-76. Τι είναι? Παιδιά, εγώ δεν μπορώ να ξέρω τι είναι αν δεν το βγάλετε κι εσείς οι ίδιοι τον στόχο. Δεν μπορώ να το προσδιορίσω ούτε κι εγώ. Εγώ βέβαια λόγω πείρας και στα τόσα χρόνια που δουλεύω τον DEOS 1 αλλά και τον DEOS 2, με μία προσέγγιση ας πούμε 98% καταλαβαίνω τι στόχο έχω κάτω από το ποινίο. Όλα αυτά όμως απαιτούν αρκετή δουλειά, αρκετές ώρες και επιμονή. Αυτό συμβαίνει με όλα τα μηχανήματα. Όλα τα μηχανήματα θέλουν την προσπάθειά τους. Το DEOS 2 βέβαια σας βοηθάει πολύ περισσότερο, γιατί διαθέτει πάρα πολλά προγράμματα, αλλά βοηθάει και τον χειριστή έχοντας έναν κρεμμένο άσο στο μανίκι, ο οποίος αυτός ο άσος είναι ο παλμογράφος. Μην προχωρείτε ακόμη στον παλμογράφο, ξεκινήστε εσείς σιγά σιγά με το πρόγραμμα 1, εξοικειωθείτε με το μηχάνημα, εξοικειωθείτε με τον ήχο που θα ακούτε, γιατί και ο ήχος παίζει πάρα πολύ σημαντικό ρόλο, γιατί θα πρέπει να φτάσετε κάποια στιγμή και θα φτάσετε σε ένα σημείο να προχωράτε, να μην κοιτάτε τη μονάδα, να ακούτε τον ήχο και να ξέρετε κατά προσέγγιση τι στόχος είναι. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Δεν χρειάζεται να περάσετε τίποτα στο γενικό πρόγραμμα για αρχή και κανένα άλλο πρόγραμμα. Ξεκινήστε 1, 2, 3, 4, 5 μέρες ή δοκιμές παράδειγμα. Μην πάτε κατευθείαν στα βαθιά. Έτσι λοιπόν θα πρέπει να ξεκινήσει ένας νέος χομπίστας και ένας νέος χειριστής στο XP DEOS 2. Κάποιοι πέφτουν κατευθείαν στα βαθιά, βλέπουν κάποια παλιά βιντεάκια που έχω παραμετροποιήσεις, εγκοπές, ακούει ο άλλος πρόγραμματα κτλ. Για αρχή μπορείτε να πάτε στο μενού, να πάτε στον ήχο του σιδήρου και εκεί να αυξομοιώσετε εάν θέλετε να ακούτε τον σίδηρο ή όχι. Όπως επίσης μπορείτε να αλλάξετε και συχνότητα, εδώ εργοστασιακά το έχει στα 40 kHz, που σημαίνει ότι ταυτόχρονα, και γι' αυτό λέγεται γενικό πρόγραμμα, ταυτόχρονα βομβαρδίζεται με όλες αυτές τις συχνότητες, δηλαδή από 4 kHz έως 40 kHz. Δηλαδή μπορεί το γενικό πρόγραμμα να δουλέψει ταυτόχρονα όλες αυτές τις συχνότητες που έχουν να κάνουν και με μικρά αντικείμενα αλλά και με μεγάλα. Μπορείτε αν θέλετε βέβαια να κατεβάσετε συχνότητα και να ξεκινήσετε από τα 14 kHz μέχρι και 40 kHz. Και υπόψη, σίγουρα θα έχετε δει παλιά βιντεάκια που έχω πει πολλές φορές ότι εγώ προσωπικά έχω κάνει πολλές παραμετροποιήσεις στο γενικό πρόγραμμα, γιατί το θεωρώ πάρα πολύ καλό πρόγραμμα και πολύ βαθύ. Τώρα, σε επόμενο βιντεάκι θα πάμε ξανά βήμα-βήμα να δούμε την κάθε επιλογή και πώς θα κάνετε τις δοκιμές σας αλλάζοντας κάποιες ρυθμίσεις σύμφωνα με τα δικά σας δεδομένα, αλλά πρώτα με τα δεδομένα του εδάφους. Γιατί κάποιο έδαφος μπορεί να είναι παράδειγμα αμμώδες, κάποιο άλλο έδαφος να είναι αργυλώδες, άλλο να έχει μεταλλεύματα, όπως εδώ στην περιοχή μου. Όλη η περιοχή μου περιβάλλεται από βοξίτη. Εκεί λοιπόν πρώτα θα λάβουμε υπόψη τι ζητάει το έδαφος, τι ground balance μας έχει δώσει ο ανιχνευτής, και από εκεί σιγά σιγά μπορούμε να κάνουμε τις δικές μας παραμετροποιήσεις, αυξάνοντας τη δύναμη του ποινίου, παίζοντας με την ταχύτητα, παίζοντας με τους τόνους, σιγά σιγά.
Για αρχή έχει βάλει μια ταχύτητα 2 εδώ πέρα ο κατασκευαστής. Στο βουνό εγώ συνήθως την ταχύτητα τη βάζω 0. Δεν την έχω πειράξει για το λόγο ότι εκεί θα παίξω το ποινίο σιγά σιγά. Αλλά αυτό θα γίνει όταν θα πάω σε ένα έδαφος το οποίο δεν είναι μολυσμένο, παράδειγμα όπως ένα πάρκο αναψυχής, και όταν λέω μολυσμένο, από σκουπίδια, από καπάκια αναψυκτικών, από πόματα, από διάφορα σιδηρούχα αντικείμενα κτλ. Εκεί ναι, θα αυξήσω την ταχύτητα, μπορεί να την τσιτώσω που λέει ο λόγος. Ξεκίνα λοιπόν χαλαρά με το πρόγραμμα 1, όχι σε τέτοιο χώρο όπως είμαι εγώ αυτή τη στιγμή εδώ, γιατί και προχθές επισκέφτηκα ένα φίλο, είχε το Extreme Hunter και έκανε δοκιμές στο χώρο του και του λέω, Παναγιώτη μου, όχι, δεν θα βγάλεις άκρη έτσι, και πράγματι δεν μπορούσε να σταθεροποιήσει το μηχάνημα σε ένα τέτοιο χώρο και να δουλέψει και να κάνει τις δοκιμές σε κάποιους στόχους ο οποίος τους είχε βάλει για να δει την απόδοσή του. Όχι. Αυτές οι δοκιμές, είτε έχουμε το Extreme Hunter είτε το Deus, θα πρέπει να γίνονται σε όχι τέτοιο χώρο, όχι σε τέτοιο περιβάλλον. Θα πρέπει να γίνεται σε ένα χώρο έξω στη φύση, να μην έχουμε καλώδια της ΔΕΗ, να μην έχουμε κάγκελα, να μην έχουμε αυτοκίνητα, να μην έχουμε διάφορα μετάλλινα αντικείμενα, όπως κάθε κήπος, κάθε αυλή περιέχει τέτοια αντικείμενα. Αυτά λοιπόν για σένα, φίλε μου, νέο χομπίστα και νέο χειριστή στον Deus, και δεν θα το μετανιώσεις. Να είστε καλά, καλό καλοκαίρι, και στο επόμενο βιντεάκι θα πάμε ξανά στο γενικό πρόγραμμα και τι ρυθμίσεις μπορεί να κάνει ο καθένας. Μπορεί να κάνει ο καθένας, γιατί ο καθένας μπορεί να κάνει τις διαφορετικές ρυθμίσεις. Κάντε μια εγγραφή στο κανάλι μου, κάτω δεξιά subscribe ή εγγραφή, καμπανάκι, αφήστε τα σχόλιά σας και εύχομαι καλό καλοκαίρι, και ξεκίνησε πολύ δυναμικά με ζέστες και με καύσωνες. Τα λέμε.